Γιατί αγαπώ το θέατρο. Λατρεύω το θέατρο. Ονειρεύομαι το θέατρο. Είναι μαγευτικό όταν γίνεσαι κάποιος άλλος. Κάποιος που ίσως θα ήθελες να γίνεις. Η μουσική είναι η συντροφιά μου και ο χορός και η εκτόνωσή μου. Χορεύω γιατί δεν μπορώ να κάθομαι. Γιατί έτσι είμαι ένας άλλος εαυτός. Χορεύω γιατί απλά γουστάρω. Μέσα από το θέατρο βρίσκω τρόπους να αντιμετωπίζω τους φόβους μου. Μπορώ να μεταμορφωθώ και να ανακαλύψω πτυχές του εαυτού μου που δεν ήξερα ότι υπήρχαν. Όταν χορεύω, χάνομαι. Βρίσκομαι στο δικό μου κόσμο. Μπορώ να εκφραστώ ελεύθερα. Με το θέατρο ξεχνιέμαι. Είτε είμαι λυπημένη είτε θυμωμένη, όταν παίζω θέατρο χαλαρώνω και σκέφτομαι μόνο θετικά. Χορεύω γιατί μ' αρέσει. Ξεφεύγω από τη ρουτίνα και μέσα από την κίνηση μπορώ να ταξιδεύω. Το θέατρο με εμπνέει, με δημιουργεί, με καλλιεργεί. Μου αλλάζει τη διάθεση. Το θέατρο είναι κάτι που με χαλαρώνει και με διασκεδάζει. Κάτι που με κάνει να βλέπω τη ζωή και από τις δύο πλευρές. Χορεύω γιατί νιώθω όταν χορεύω κανείς δεν μπορεί να με πειράξει, κανείς δεν μπορεί να με φτάσει. Όταν χορεύω νιώθω δυνατός. Με ευχαριστεί να κάνω θέατρο. Με βγάζει από τη ρουτίνα της καθημερινότητας και με γεμίζει ενέργεια. Χορεύω γιατί μέσα από το χορό νιώθω ελεύθερος. Όταν ακούω τη μουσική δεν υπάρχει τίποτα να με περιορίσει. Είμαι απλά εγώ, η μουσική και το πάντο μου. Η αγάπη για το θέατρο είναι κάτι που κάνω από 8 χρονών. Η αγάπη αυτή δεν μπορεί να υποθεί με λόγια και το ότι συνεχίζω να το κάνω σημαίνει πάρα πολλά. Χορός για μένα σημαίνει τα πάντα. Για μένα σημαίνει τρόπος εκφράσεις. Πλάκα. Κάνω θέατρο επειδή το αγαπώ.